Εδώ είμαστε, επιστρέψαμε και είναι μαζί μας ο Δόκτωρ Ιωάννης Γεωργίου, πλαστικός χειρουργός, στον οποίο και καλωσορίζουμε και καλημερίζουμε. Ανανέωση περιοχής των ματιών. Νομίζω ότι τα μάτια μας δεν αντανακλούν απλά τα συναισθήματά μας, αλλά είναι και πολύ ευαίσθητα και θα πρέπει να τα προσέχουμε, έτσι. Και δυστυχώς ο χρόνος τα μάτια είναι που διαλέγει για να δείξει τα πρώτα σημάδια του ότι η ηλικία μας πάει προς τα πάνω. Ευχαριστώ για την πρόσκληση, να καλημερίσω και εγώ τους θεατές. Όπως είπατε, τα μάτια είναι η περιοχή που ίσως είναι η πρώτη περιοχή που φαίνεται η ηλικία μας. Γι' αυτόν τον λόγο είναι ότι τα μάτια είναι συνεχώς σε κίνηση. Υπάρχουν χιλιάδες φορές την ημέρα ανοιγοκλίνουν τα μάτια. Υπάρχει η ταλαιπωρία που υφίστανται με τον ήλιο, με τη σκόνη. Ναι. Και τώρα με τον τρόπο ζωής που κάνουμε, που καθόμαστε ώρες ολόκληρες στα κομπιούτερ, στους ηλεκτρονικούς υπολογιστές. Και επίσης είναι η περιοχή η οποία είναι η πρώτη περιοχή που θα επικοινωνήσει ο κάποιος, θα δεις, και άμεσως είναι εκεί που φαίνεται η ηλικία. Γι' αυτό και έτσι είναι από τις πιο συχνές περιοχές γενικά του σώματος που κάποιος ψάχνει μια θεραπεία. Μάλιστα. Υπάρχουν θεραπείες. Ευτυχώς υπάρχουν θεραπείες. Επεμβατικές και μη, έτσι δεν είναι? Ναι. Άρα, ξεκινώντας, να ξεκινήσουμε από τις μη επεμβατικές θεραπείες. Από τις πιο απλές και τις πιο συχνές, το πρώτο ίσως πρόβλημα, το πιο συχνό πρόβλημα που αντιμετωπίζει κάποιος είναι το λεγόμενο πόδι της χήνας. Αυτό που έχουμε εδώ στο πλάι. Στο πλάι. Είναι αυτό στο πλάι, είναι οι γραμμές που σχηματίζονται συνήθως όταν γελάμε, αλλά με το πέρας του χρόνου μένουν οι ρητές και γίνονται πιο έντονες. Δηλαδή, όσο πιο πολύ γελάμε, τόσο πιο πολλές ρητίδες. Ναι, όποιος έχει πιο πολλές ρητίδες σημαίνει είναι γελαστό άτομο. Είναι και καλό. Μπορεί να είναι σημάδι χαράς και ευτυχίας. Δεν είναι σημαίνει. Η θεραπεία γίνεται με το γνωστό Botox. Εντάξει, πιστεύω πλέον τον Botox όλοι το γνωρίζουν. Το ακούμε συχνά. Απλώς έτσι μια υπενθύμηση, τον Botox δουλεύει με το να μπλοκάρει τους μυς, ουσιαστικά τους παραλύει ή τους αδυνατίζει, ούτως ώστε όταν γελάμε δεν κινείται η περιοχή η οποία σχηματίζει τις γραμμές της ρητίδας, ναι. Και έτσι δεν φαίνονται αυτές, δεν εμφανίζονται οι γραμμές. Φυσικά υπάρχει, να μείνω στην προηγούμενη, φυσικά υπάρχει ο φόβος από τον Botox, ότι παγώνει το πρόσωπο, είναι αυτά που ακούμε συχνά που φοβούνται τα άτομα, αλλά ειδικά σε αυτή την περιοχή η χρήση του Botox δεν δημιουργεί ιδιαίτερα προβλήματα, διότι είναι μια περιοχή που δεν φαίνεται και τόσο έντονα η έκφραση. Άρα λοιπόν, και αν είναι παράλυτη ή πιο αδύνατη η κίνηση, δεν μας δίνει αυτό το παγωμένο πρόσωπο το οποίο φοβούνται περισσότερο. Από ποια ηλικία, γιατρέ, θα πρέπει, συστήνεται μάλλον σε μια γυναίκα ή και άντρα, έτσι, να κάνει Botox? Και άντρες σίγουρα έχουν αρχίσει. Δεν υπάρχει συγκεκριμένη ηλικία. Εγώ πάντα λέω όταν σας ενοχλεί κάτι. Όταν έχει φτάσει σε ένα σημείο που ενοχλεί κάποιον ένα πρόβλημα, τότε μπορεί να το κάνει, να το θεραπεύσει. Για να μας κάνει να αισθανόμαστε και εμάς καλύτερα, έτσι. Ναι, σίγουρα, αυτό είναι το στόχος. Συνήθως η ηλικία που αρχίζουν είναι 35 με 40 χρονών για να αρχίσουν τα Botox. Είναι εκεί περίπου η ηλικία που και αυξάνεται ανάλογα στο... Δεν είναι θεραπεία που παίρνει πολλή διάρκεια, έτσι, στο να... Η θεραπεία διαρκεί περίπου 5 λεπτά, 5 με 10 λεπτά. Είναι κάποιες ενέσεις οι οποίες μπαίνουν στην περιοχή. Και θα πρέπει να τις επαναλάβουμε και μετά από κάποιο χρονικό διάστημα. Περίπου 3 με 6 μήνες. Μπορεί να κάποιες φορές 3 μήνες, 4-5. Είναι 3 με 6 μήνες ένα περίπου εκεί διαρκεί και μετά χρειάζεται μια επανάληψη. Μάλιστα. Πέρα από τον Botox, τι άλλο έχουμε? Πέρα από τον Botox μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε το ιαλουρονικό οξύ και συγκεκριμένα για κάποιες... Τα άτομα που έχουν έτσι βαθιά, το λεγόμενο teardrop στα αγγλικά. Είναι αυτό που βλέπουμε στην διαφάνεια. Είναι αυτό η βαθιά βλάκα που αρχίζει από τη μύτη και πάει προς τα κάτω. Ναι. Και έτσι κάνει το μάτι να φαίνεται πιο γυρασμένο και ίσως δημιουργεί και μαύρους κύκλους λόγω της σκιάς που πέφτει στην περιοχή. Και αυτό που κάνουμε είναι να γεμίζουμε αυτή την περιοχή. Η γέμιση μπορεί να γίνει είτε με το ιαλουρονικό οξύ είτε με λίπος, μεταμόσχευση λίπους. Όταν λέτε μεταμόσχευση λίπους, δηλαδή βγάζεις από κάποια άλλη περιοχή του σώματος και βάζεις στην περιοχή που χρειάζεται. Ναι, παίρνουμε από το ίδιο το άτομο, δεν μπορούμε να πάρουμε λίπος από διαφορετικό άτομο. Ναι. Παίρνουμε από το ίδιο άτομο σε λίγο λίπος, το επεξεργαζόμαστε αναλόγως και μετά το επανατοποθετούμε στην περιοχή που θέλουμε να γεμίσει. Δεν υπάρχει κίνδυνος γι' αυτό, έτσι? Όχι. Ουσιαστικά όχι, διότι είναι δικό μας υλικό, είναι δικό μας και δεν υπάρχει. Υπάρχουν οι κινδύνοι που υπάρχουν σε όλες τις εμβάσεις, όπως η μόλυνση, με μικρή ασυμμετρία, αλλά δεν υπάρχουν σοβαροί κίνδυνοι που να
φοβίζει κάποιον. Αυτή η θεραπεία επαναλαμβάνεται κάθε πόσο? Αυτή η θεραπεία και αυτή χρειάζεται περίπου κάθε 1 με 2 χρόνια θα χρειαστεί μια επαναλήψη. Κρατάει πιο μεγάλο χρονικό διάστημα, δηλαδή πέρα από τον Botox που είπατε ότι είναι κάποιους μήνες. Το Botox δεν δίνει όγκο. Υπάρχει και αυτή έτσι λίγο ότι το Botox χρησιμοποιείται πάντα. Το Botox δεν δίνει όγκο, απλά παραλύει τους μύες. Όγκο δίνει το ιαλουρονικό οξύ ή το λίπος. Και το ιαλουρονικό οξύ είναι κάτι που χρησιμοποιείται πολύ συχνά, ειδικά σε αυτές τις γραμμές που σχηματίζουν οι γυναίκες. Ναι. Και αυτό η διάρκεια του είναι περίπου 10 μήνες με 1 χρόνο, ούτως ώστε υπάρχει μια λύση. Μάλιστα. Θα πάμε στην επόμενη διαφάνεια. Εδώ είναι η μαύρη κύκλη. Εδώ είναι το. Αρχίζουμε από τις επεμβατικές, από τις χειρουργικές θεραπείες. Αρχίζουμε από το κάτω βλέφαρο. Το οποίο, εντάξει, εδώ στη φωτογραφία βλέπουμε μια, ας το πούμε, μεγάλο πρόβλημα σοβαρό, όπου υπάρχει το φούσκωμα κάτω από το μάτι, υπάρχουν γραμμές, υπάρχει υπερβολικό δέρμα. Και ουσιαστικά αυτό χρειάζεται επέμβαση, χειρουργική επέμβαση, δεν μπορεί να φύγει με κάτι μη επεμβατικό. Και αυτό που γίνεται, να δούμε στο επόμενο slide, στη διαφάνεια. Να δούμε την επόμενη. Η επέμβαση μπορεί να γίνει είτε μέσα από το μάτι είτε έξω από το μάτι. Όταν λέμε έξω από το μάτι, εννοούμε να γίνει μια μικρή τομή κάτω από τις λεφαρίδες, ναι. Να ανοιχτεί το δέρμα, να αφαιρεθεί το περίσσιο λίπος ή να μεταφερθεί σε άλλες περιοχές που υπάρχει έλλειψη. Μετά να αφαιρεθεί κάποιο μέρος του δέρματος το οποίο δημιουργεί αυτές τις ρήτες και γίνεται συγγραφή. Αυτό γίνεται σε προχωρημένο πρόβλημα που υπάρχει αρκετό δέρμα και αρκετές ρητίδες. Αν το πρόβλημα είναι μόνο το φούσκωμα, που είναι λεγόμενο είδημα στο λίπος, αυτό μπορεί να γίνει και εσωτερικά. Δηλαδή, στο εσωτερικό του ματιού να ανοίξουμε μια μικρή τομή, όπως βλέπουμε στη διαφάνεια, να αφαιρέσουμε το λίπος, να γίνει μια συγγραφή. Και εδώ η ανάρρωση είναι πολύ γρήγορη, δεν μένουν ούτε σημάδια, μπορεί να υπάρξουν κάποιοι μόλοπες, κοκκινίσματα, αλλά είναι γενικά έτσι μια... Πόση ώρα διαρκεί όμως αυτή η επεμβατική θεραπεία? Είναι χειρουργείο, όπως είπαμε, μπορεί να διαρκέσει από 1 μέχρι 2 ώρες αναλόγως. Δεν είναι επικίνδυνο, δηλαδή κάποιος που ακούει χειρουργείο, αμέσως στο μυαλό του πάει σε διάφορα. Δεν είναι επικίνδυνο. Όταν επιλέξεις, το θέμα είναι πάντα θέμα επιλογής, να επιλέξεις σε ποιο θα κάνεις αυτή την επέμβαση. Πρέπει να βρεις κάποιον έμπειρον πλαστικό χειρούργο, του οποίου να του έχεις εμπιστοσύνη και να εκτελέσει αυτή την επέμβαση. Σίγουρα υπάρχουν κάποιες επιπλοκές σε ό,τι επέμβαση κάνουμε, αλλά είναι χαμηλό το ποσοστό των επιπλοκών και σημασία έχει η παρακολούθηση που θα υπάρξει από τον γιατρό και σε περίπτωση που υπάρχουν οποιασδήποτε επιπλοκές, να στηρίξει το άτομο να μπορεί να διορθώσει αυτές τις επιπλοκές, ώστε στο τέλος να μην είναι ευχαριστημένο το άτομο. Η επέμβαση αυτή, γιατρέ, λύνει το πρόβλημα? Το λύνει προσωρινά μέχρι στα επόμενα χρόνια. Δηλαδή, ό,τι κάνουμε στην πλαστική χειρουργία είναι προσωρινό. Δεν σβήνουμε τον χρόνο όπως ακούμε, όπως διαβάζουμε και όπως διαβάζουμε. Απλώς τον παρατείνουμε. Άρα λοιπόν, αν το κάνει κάποιος αυτό, σίγουρα θα πάει αρκετά χρόνια. Μπορεί να πάει 10-15 χρόνια. Είναι ένα λόγος και πάλι το τρόπο ζωής που κάνει ο καθένας παίζει πολύ σημαντικό ρόλο. Η επόμενη μας διαφάνεια είναι... Η επόμενη διαφάνεια είναι για τα άνω βλέφαρα. Μιλάμε για την άνω βλεφαροπλαστική, όπου μαζεύεται αρκετό δέρμα απάνω στο βλέφαρο, και οποίο είναι τα άτομα συγκεκριμένα που έχουν αρκετό δέρμα νιώθουν έτσι τα μάτια τους βαριά. Να ξυπνάει το πρωί, δεν μπορεί κάπως τα βλέπουμε έτσι κλειστά. Ναι, δυσκολεύει να ανοίξει τα μάτια τους. Και επίσης στα μικρά προβλήματα, συνήθως οι γυναίκες το πρώτο που προσέχουν είναι όταν βάζουν make-up δυσκολεύονται αρκετά, διότι υπάρχει αρκετή περίσσια δέρματος και έτσι γίνεται κάπως ενοχλητικό. Και το μάτι όταν είναι κλειστό, όταν κλείνει το μάτι δείχνει έτσι πιο κουρασμένο, πιο μεγάλο, και είναι και πάλι μια θεραπεία που ζητούν ειδικά οι γυναίκες για να... Άρα σε αυτή την περίπτωση, με την βλεφαροπλαστική, τι γίνεται? Με την βλεφαροπλαστική, να δούμε το επόμενο διαφάνεια. Να δούμε την επόμενη διαφάνεια, παιδιά. Ουσιαστικά αυτό το δέρμα αφαιρείται. Είναι μια επέμβαση. Αυτό είναι, εντάξει, αυτό είναι που μιλούσαμε πριν. Βλέπετε την περίσσια του δέρματος που υπάρχει. Που υπάρχει, ναι. Πάνω από το βλέφαρο. Βλέπετε πώς κλείνει το μάτι, πόσο γυρασμένο φαίνεται αυτό το μάτι. Και αυτό που θα γίνει, να δούμε την επόμενη επιφάνεια, είναι μια χειρουργική επέμβαση πάλι. Να δούμε την επόμενη διαφάνεια. Βλέπουμε πόσο δέρμα, μετράμε πόσο δέρμα πρέπει να αφαιρεθεί κατά διάρκεια της επέμβασης. Αφαιρούμε αυτό το δέρμα
Και στο τέλος βάζουμε γραφή. Γίνεται μια συγγραφή στην περιοχή που έχει μείνει το έλλειμμα και έτσι φεύγει αυτό το πρόβλημα. Και αν δούμε την επόμενη επιφάνεια, θα δούμε ότι το μάτι ουσιαστικά ανοίγει. Βλέπετε αριστερά. Φαίνεται αρκετό το πρόβλημα εδώ. Βλέπετε αριστερά υπήρχε τόσο αρκετή υπερίσσια δέρματος και δεξιά μετά την επέμβαση έχει ανοίξει το βλέφαρο και έτσι η γυναίκα μπορεί να βάλει το make-up της. Το μάτι ανοίγει, φαίνεται πιο νεανικό, πιο ξεκούραστο το άτομο. Είναι συχνή αυτή η επέμβαση, γιατρέ? Είναι από τις πιο συχνές επεμβάσεις, διότι είναι σχετικά απλή επέμβαση. Ναι. Γίνεται δηλαδή με τοπική αναισθησία. Ο ασθενής έρχεται στο χειρουργείο, κάνει την επέμβαση, πάει σπίτι του την ίδια ώρα. Υπάρχουν κάποιες γραφές οι οποίες θα αφαιρεθούν περίπου 5 με 7 μέρες. Δεν υπάρχουν ιδιαίτερες επιπλοκές. Πάλι πρέπει να προσέξει κάτι, να μην μπει στον ήλιο, να μην χρησιμοποιήσει make-up ή οτιδήποτε. Τις πρώτες ημέρες ναι, πρέπει να υπάρξει προσοχή. Μπορεί να κυκλοφορήσει έξω με γιαγιά του ήλιου φυσικά, ειδικά στην Κύπρο που έχει τόση πολλή κεφάλια. Ναι. Αλλά όταν αφαιρεθούν οι γραφές τις 5 με 7 μέρες, μετά μπορεί να χρησιμοποιήσει το make-up της κάποιος και έτσι να. Και συστήνεται και σε άντρες και σε γυναίκες. Και σε άντρες και σε γυναίκες. Μάλιστα. Να πάμε στην επόμενη διαφάνεια, παιδιά. Η επόμενη διαφάνεια είναι ένας συνδυασμός. Είναι η λεγόμενη πτώση των φρυδιών. Εδώ είναι πολύ σημαντικό, διότι κάποιες φορές η πτώση των φρυδιών μιμείται την πτώση των βλεφάρων που είδαμε πριν. Δηλαδή, αν πέσει το φρύδι, βλέπουμε ότι φαίνεται ότι υπάρχει υπερίσσια δέρματος στο μάτι. Παρ' όλα αυτά, δεν είναι υπερίσσια δέρματος στο μάτι, είναι ότι το φρύδι έχει πέσει αρκετά κάτω και έτσι κλείνει το μάτι. Και πάλι είναι τα ίδια συμπτώματα όπως είπαμε, την υπερίσσια δέρματος στη βλεφαροπλαστική. Ναι. Το μάτι φαίνεται κουρασμένο, το ασθενής το νιώθει βαρύ. Και το πρόβλημα είναι ο πλαστικός χειρουργός πρέπει να διαγνώσει αυτή τη διαφορά μεταξύ πτώση φρυδιού και πτώση βλεφάρου, διότι αν έχεις πτώση φρυδιού και κάνεις τη βλεφαροπλαστική, τότε το αποτέλεσμα δεν θα είναι εντάξει, δεν θα είναι καλό. Ο ασθενής θα συνεχίσει να έχει τέτοια προβλήματα, γιατί ουσιαστικά δεν έχει θεραπεύσει το πρόβλημα. Άρα λοιπόν είναι αρκετές φορές που υπάρχουν κάποια προβλήματα. Και οι επεμβάσεις που γίνονται σε αυτήν την περίπτωση είναι αριστερά η κλασική μέθοδος, η πρώτη μέθοδος που γίνεται είναι η γνωστή ανόρθωση μετώπου ή ανόρθωση φρυδιών, για να γίνουμε και πιο ικανοποιητοί. Τώρα να ρωτήσω πώς γίνεται η ανόρθωση μετώπου. Ναι, αυτό θα το εξηγήσουμε. Στα αριστερά βλέπετε τη φωτογραφία, υπάρχει μια κόκκινη γραμμή στο τριχοδόν της κεφαλής. Ναι. Εκεί ουσιαστικά γίνεται η τομή. Δηλαδή η τομή αρχίζει από το ένα αυτή και πάει μέχρι το άλλο αυτή. Ανασηκώνεται ουσιαστικά το δέρμα και σειράβονται τα φρύδια προς τα άνω. Έτσι ανεβαίνουν τα φρύδια προς τα άνω και έτσι ψηλώνει ουσιαστικά το φρύδι προς τα άνω. Ακούγεται λίγο, το ξέρω λίγο. Είναι μια, ας το πούμε, από τις παγιά μέθοδος που χρησιμοποιείται και σήμερα, αλλά έχει λίγο εξελιχθεί. Υπάρχει μια διαφορετική μέθοδος σήμερα. Θα την πούμε στο παρακάτω. Ναι. Αυτή είναι η δεύτερη στη μεσαία φωτογραφία. Συστήνεται συνήθως για άτομα τα οποία είναι ηλικιωμένα και δεν το κάνουν για αισθητικούς λόγους, αλλά περισσότερο για λειτουργικούς. Που όπως είπαμε, όταν πέσει το φρύδι, έχουν δυσκολίες στην όραση. Και γίνεται απλώς μια μικρή τομή πάνω από το φρύδι. Αφαιρείται όσο δέρμα χρειάζεται να αφαιρεθεί. Δεν φαίνεται αυτή η τομή, έτσι. Δεν φαίνεται ουσιαστικά πολύ. Λίγο θα φανεί, αλλά δεν τους ενοχλεί. Είπαμε, συστήνεται υλικά σε ηλικιωμένους που ήδη έχουν κάποιες ρητίδες στο μέτωπο, το οποίο έτσι δεν είναι τόσο εμφανές. Και η τρίτη. Και η τρίτη είναι η ενδοσκοπική μέθοδος, που είναι ίσως η πιο συχνή μέθοδος για επανόρθωση των φρυδιών. Γίνεται συγκεκριμένα με μικρές τρυπίτσες στο τριχοδόν της κεφαλής. Γίνονται 4 με 5 μικρές τρυπίτσες. Εισέρχεται μια κάμερα μέσα κάτω από το δέρμα και έτσι έχουμε με ένα μεγάλο οπτικό πεδίο που εκεί μπορούμε να χειρουργήσουμε, να γίνει η σειραφή των φρυδιών ψηλά, να σειραφτούν και μετά να κλείνουν αυτές οι σειραφές χωρίς να φαίνεται πολλά σημάδια. Η επέμβαση είναι παρόμοια με την πρώτη που είδαμε, με την ανοιχτή μέθοδος. Απλώς είναι λίγο, ας πούμε, πιο κομψή, διότι δεν αφήνει τόσες πολλές ουλές όπως η προηγούμενη. Έχουμε στην τηλεφωνική μας γραμμή την κυρία Χριστοφίδου. Καλημέρα σας. Καλημέρα σας. Πέστε μας. Από Λεμεσό μιλώ, ναι. Ποια είναι η ερώτηση που θέλει? Θα ήθελα να ρωτήσω τον γιατρό να μου πει κατά πόσο μπορεί να γίνει βλεφαροπλαστική σε περίπτωση βλεφαρόσπασμου. Πρέπει να ξέρει ο γιατρός περί τίνος πρόκειται. Γνωρίζω ότι εννοείται, ναι. Μπορεί να γίνει υπό προϋποθέσεις. Πρέπει να εξετάσουμε το μάτι, να δούμε όταν λέτε βλεφαρόσπασμο πόσο σοβαρό είναι το πρόβλημα. Αν έχετε λάβει κάποιες θεραπείες προηγουμένως, όπως Botox, για το βλεφαρόσπασμο χρησιμοποιείτε Botox τώρα. Ναι, γίνεται θεραπεία στο Ινστιτούτο Γενετικής συγκεκριμένα. Εντάξει, μπορεί να γίνει υπό συγκεκριμένες προϋποθέσεις.
Άρα Θα μπορούσε. εξετάζετε όλα τα ενδεχόμενα προτού αποφασίσετε με αυτόν που θα σας επισκεφτεί τι επέμβαση του προτείνετε να κάνει. Σίγουρα, έτσι? διότι κάποιες φορές το βλέφαρο πέφτει όχι λόγω του δέρματος, αλλά λόγω μιας αδυναμίας του μη. Ναι. Και εκεί πάμε σε άλλη επέμβαση. Πρέπει να σειράψουμε το μη και όχι το δέρμα. Σίγουρα, αν θα έρθει κάποιος με τα μάτια, πρέπει να εξετάσουμε όλες τις πιθανότητες, να αποκλείσουμε όλες τα παθολογικά αίτια και να αποφασίσουμε ότι πρόκειται μόνο για περίσσια δέρματος και τίποτε άλλο, οπότε θα αφαιρεθεί το δέρμα. Μάλιστα. Γιατρέ, να πάμε και στην επόμενη διαφάνεια. Εδώ είναι η τελευταία μέθοδος ανύψωσης του φρυδιού. Εδώ ανυψώνεται μόνο η πλάγια πλευρά του φρυδιού, όχι όλο το φρύδι όπως είδαμε στις προηγούμενες διαφάνειες. Και αυτό γιατί? Εδώ γίνεται γιατί κάποιες φορές υπάρχει μια πτώση μόνο του πλάγιου φρυδιού, όχι ολόκληρου του φρυδιού όπως είδαμε στις προηγούμενες διαφάνειες. Και αισθητικά φαίνεται έτσι φαίνεται αυτή η γωνιά εδώ πέρα στο άκρο του ματιού και απλώς γίνεται μια επέμβαση, γίνεται μια τομή μέσα στο τρίχο της κεφαλής και γίνεται μια μικρή ανόρθωση του φρυδιού του πλαγιού και έτσι και πάλι ανοίγει το μάτι και προσθέτει και αυτή μια απλή επέμβαση. Και η επόμενη που είναι και η τελευταία διαφάνεια. Εδώ απλώς είναι το αποτέλεσμα, μετά βλέπετε πώς αλλάζει το μάτι όταν γίνεται η ανύψωση του φρυδιών. Βλέπετε απάνω πώς ήταν η κοπέλα πριν την επέμβαση, όπου υπάρχει η πτώση του φρυδιού, υπάρχει η κάλυψη του φλεφάρου από το δέρμα και μετά την επέμβαση βλέπετε ότι το φρύδι ψηλώνει, ανοίγει το μάτι και έτσι γίνεται και πάλι πιο νεανικό το πρόσωπο της γυναίκας και πιο... Μάλιστα. Άρα υπάρχει λύση για κάθε πρόβλημα. Εγώ θα σας ρωτήσω αν οι Κύπροι άντρες, γυναίκες τολμούν μετά από τόσα χρόνια. Γιατί, εντάξει, το θεωρήσαμε κάπως ταμπού να κάνουμε οποιαδήποτε επεμβατική ή μη θεραπεία στο πρόσωπό μας. Τώρα όμως ξεκίνησε ο κόσμος να μπαίνει σε αυτή τη διαδικασία. Πιστεύω ότι τολμούν, αρχίσαν και τολμούν. Φυσικά αντιμετωπίζουν κάποιες περιπτώσεις που έρχονται και δεν θέλουν να το ξέρει κανένας, ούτε καν ο σύζυγός τους, ξέρω εγώ. Αλλά συνήθως υπάρχουν αρκετοί που τολμούν να κάνουν αυτή την επέμβαση και οι άντρες σιγά σιγά έχουν αρχίσει λίγο να σκέφτονται την εμφάνιση, την σεξουαλική εμφάνιση και αυτοί τολμούν σιγά σιγά. Νομίζω είμαστε σε καλό δρόμο. Κάποιος θα σκεφτεί και το κόστος. Ή ανάλογα με την επέμβαση είναι και το κόστος. Το κόστος είναι πάντα ένα πρόβλημα φυσικά. Το κόστος εξαρτάται από αρκετά πράγματα, όπως πού θα γίνει η επέμβαση, αν θα γίνει με τοπική, αν θα γίνει με γενική αναισθησία, ποιος θα την κάνει, πού θα την κάνει. Άρα λοιπόν είναι γενικά όμως οι επεμβάσεις στην περιοχή των ματιών δεν θα τις έλεγα ότι είναι ακριβές. Πιστεύω ότι οι τιμές τους κυμαίνονται σε φυσιολογικά όρια. Είναι κάτι που μπορεί του κάθε άτομο το οποίο Ακόμη εργάζεται. και μία νεαρή μπορεί να κάνει μία από αυτές τις επεμβάσεις, θα νιώθει ότι κάτι δεν πάει καλά στο πρόσωπό της. Δεν νιώθει ίδια καλά. Το θέμα είναι αν έχει πρόβλημα. Δηλαδή, κάποιες φορές μπορεί κάποιος να μην νιώθει καλά, αλλά να μην υπάρχει πρόβλημα. Να μην είναι τόσο έντονο, οπότε θα την αποτρέψουμε να κάνει αυτή την επέμβαση. Το θέμα είναι να υπάρχει κάποιο πρόβλημα το οποίο το βλέπουμε και εμείς, και όχι μόνο ο ασθενής. Οπότε να μπορούμε να δώσουμε τη βοήθειά μας. Μάλιστα. Λοιπόν, ευχαριστούμε πάρα πολύ, Και εγώ ευχαριστώ. γιατρέ. Ήταν πολύ ενδιαφέροντα όλα όσα ακούσαμε.